Α, το μωρό. Εδώ είναι. Ξένα. Όλα σας ακούω. Δεν άκουσες μας, ήρθε, δεν άκουσες μας. Γιώργη! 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 Μη! Κοίμε! Φάπιο! Όχι, Γιάννα! Εντάξει, Μιχάλη. Είπες τα τρία, πες και τα υπόλοιπα 4. Στο πετύχουμε. Τι έχει ο Άδωνης στο τρέξιμο? Πολύ αλφάδι την πλάτη του. Όταν ήταν πιτσιρικάς, όταν περπατάει με το βιβλίο στο κεφάλι. Αυτό ήταν το μυστικό. Να βρε, που μαθαίνει κανείς κάτι καινούριο κάθε μέρα. Αγόρι μου. Φάπιο! Πού είναι ο Μιχάλης? Τρέξει. Τι? Έλα, θες να τρέξουμε. Κάνε. Έλα, Άδωνη, έλα. Έλα, Άδωνη, έλα. Πάμε, έλα. Φάπιο! Έλα! Πάμε! Εγώ δεν περίμενα να έρθει και ο Γιώργη από πίσω, αλλά τώρα θα κάτσει πίσω. Έχει πολύ πλάκα, τι κάτω, είναι θεός. Τι σκύλισες. Δεν πιέρχεται οι άλλοι, σου λέει τρέχουμε όσο. Πάμε, έλα. Φάπιο! Έλα. Όλα πήγαινε να πάρει. Δεν σταματάει αυτός. Παναγιά μου! Μια χαρά είναι. Φάπιο! Λάμπρο, ένα κλαδί από κάτω το Άδωνη. Γι' αυτό έκατσα. Γι' αυτό έκατσε, ναι. Στο αριστερό του πόδι. Λάμπρο, και πιο χαμηλά. Πιο χαμηλά, Λάμπρο. Πού είναι ο δικός μας? Φάπιο! Να πίνει νερό. Μην πίνει από την... Αχ, τι τρέξιμο ήταν αυτό που έκαναν. Ωραία λέει, είμαστε έτοιμοι. Εδώ όλα τα καταγράφω. Αυτό που έλεγε η Μπέλο, κρατά στοιχεία και ντοκουμέντα. Ω, καλά το ποδηλατάκι. Θα σε κάνω εγώ εσένα, άντρα. Αμαλμία. Το μωρό που είναι. Το μωρό δεν νομίζω ότι είναι, θα μείνει μωρό. Γιατί εγώ δεν πρέπει να έρθει να τρέχει αυτό από πίσω. Σου βάλω να μην τρέχει. Έλα. Μ' αρέσει και ο μικρός από πίσω. Μη χάσει. Οπότε δεν είναι καλά το βιβλίο που τροβαλάει και λίγο. Προσοχή! Δεν ξέρω. Σχεδόν. Εγώ Δεν ξέρω, δεν τον είδα. Φρέναρε. Πρέπει να είναι καλά. Για να σε δω.
Τίποτα δεν έχει για να μην πονάει. Άμα την άκρη δεν υπάρχει. Είστε να ξανατρέξει πάλι. Είναι έτοιμο. Σε έχει δει να τρέξει κανένας σας. Τι θες μωρέ κι εσύ. Όλε. Καλά φάκελα τα πάμε να δεις το ζήτημα. Εκεί εδώ. Ο μικρός που είναι, Ποιος? ο μικρός. Να τους. Κάρμα! Μάζεψέ το. Διάφορα. Ψαράς. Πού είσαι ρε. Είσαι λαμόγιο. Είσαι μεγάλο λαμόγιο. Όχι εκεί, μην πάτε εκεί στα βραδιά. Έλα εδώ. Εδώ. Μπράβο. Μπράβο. Ζεις όλους τις παρέες. Ναι, Πέρασε μετά από κανένα. τόσα χρόνια πια. Ο Φάβιο πόσο είναι τώρα? Ενός. Ενός χρονών. Έλα 5 ρε. Οκτώβρη έγινε. Έχετε Ωραίος γενέθλια. γίνεται. Σβήσετε κεράκι. Όταν έμενα Καλυθέα, είχαμε εκεί στη γειτονιά που είχε ένα γερμανικό απομενικό και στο πρώτο επάνω ήθελε να του κάνει πάρτι. Και παίρνουν